Μέσω της εφαρμογής Menify μπορούμε να ζητήσουμε από τους πελάτες μας να μας αξιολογήσουν την επιχείρηση. Όπως μπορούμε να δούμε σε αυτό εδώ το παράδειγμα, στο κάτω μέρος της οθόνης φαίνεται το κουμπί «Αξιολογήστε μας». Οπότε οι πελάτες από το κινητό τους μπορούν να απαντήσουν πάνω σε αυτό το κουμπί και να έρθουν στη φόρμα αξιολόγησης. Μέσω αυτής της φόρμας μπορούν να κάνουν αξιολόγηση του χώρου, στην εξυπηρέτηση, τις παροχές και τα προϊόντα. Ας δούμε λίγο πώς δουλεύει αυτή η φόρμα. Όταν η αξιολόγηση είναι πάνω από 4,3 στο σύνολο, ο μέσος όρος δηλαδή αυτών εδώ πέρα των πεδίων, τότε κάνοντας αποστολή οδηγούμε τον πελάτη μας να πάει και στην Google να μας αξιολογήσει, όπου πατώντας το κουμπί της Google έρχεται απευθείας στο business profile της επιχείρησής μας και από εδώ μπορεί να αξιολογήσει και να μας δώσει τα αστέρια του. Ας δούμε λιγάκι πώς μπορούμε να ενεργοποιήσουμε αυτή τη φόρμα. Αρχικά πρέπει να κάνουμε login στο portal της Menify. Για να μπούμε στο portal της Menify μπαίνουμε μέσω αυτού του συνδέσμου. Στην αρχική σελίδα μας ζητεί να κάνουμε login. Βάζουμε το email και το password με τα οποία έχει γίνει η εγγραφή μας. Κάνουμε login και πάνω αριστερά βλέπουμε την επιλογή Creator. Πατώντας το, θα χρειαστεί να κάνουμε και εδώ login. Αυτό όμως θα μας το ζητήσει μόνο την πρώτη φορά. Το login γίνεται με τα ίδια credentials, username και password. Αλλάζουμε τη γλώσσα στα ελληνικά. Και εδώ έχω δύο επιχειρήσεις. Εγώ ας πάω να δω αυτό που βλέπαμε στο παράδειγμα, το Home Service Garden. Φτάνοντας λοιπόν εδώ, κατεβαίνουμε κάτω και βλέπουμε την επιλογή σύνδεσμοι. Οι σύνδεσμοι είναι όλοι οι σύνδεσμοι που υπάρχουν μέσα στη σελίδα μας και αφορούν τα business links της επιχείρησής μας. Εδώ κάτω βλέπουμε το link της Google. Ας το αφαιρέσουμε και να το κάνουμε από την αρχή να δούμε πώς μπορούμε να το δημιουργήσουμε ξανά. Πατώντας λοιπόν προσθήκη, έχει κάποιες επιλογές από διάφορα business links, είτε της Google, της TripAdvisor, Pinterest, βλέπουμε διάφορα business links που μπορούμε να ενσωματώσουμε. Εμείς θα πάμε να δούμε τις Google. Πατώντας λοιπόν τις Google, μας ζητάει να βάλουμε το link που αντιστοιχεί για τις αξιολογήσεις. Πώς βρίσκουμε αυτό το link τώρα? Για να βρούμε το link αυτό, καταρχήν πρέπει να είμαστε διαχειριστές του business profile που έχουμε στην Google για την επιχείρησή μας. Στη συγκεκριμένη περίπτωση θα σας δείξω ένα παράδειγμα για τη Menify, όπου είμαι διαχειριστής. Είμαι στην αρχική σελίδα, είμαι στο business profile της Menify και εδώ βλέπω αυτά τα κουμπιά. Κάτω δεξιά φαίνεται το κουμπί Ask for Reviews. Αν το πατήσω, μου βγάζει ένα σύνδεσμο, τον οποίο μπορώ να κάνω αντιγραφή από εδώ. Και ο σύνδεσμος αυτός αντιστοιχεί στο σύνδεσμο που πηγαίνει τους πελάτες για να κάνουν αξιολόγηση της επιχείρησης. Τον κάνω επικόλληση εδώ. Τώρα για να εμφανιστεί, να εμφανιστεί το κουμπί αξιολόγησης στη σελίδα μας θα πρέπει να είναι τσεκαρισμένο το χρήση για αξιολογήσεις και τσεκαρισμένο το να φαίνεται το κουμπί αξιολόγησης. Το να μπορούν οι πελάτες να ζητήσουν απάντηση σε αξιολόγηση θα το δούμε σε παράδειγμα. Οπότε αφού το δημιούργησα, κάνω αποστολή μενού και πλέον, αν πατήσω στο κουμπί, κάνω άνοιγμα του μενού. Όπως βλέπετε, δεν φαίνεται πουθενά το κουμπί αξιολόγηση. Ο λόγος είναι ότι από αυτή τη συσκευή έχω κάνει ήδη μια αξιολόγηση στην αρχή του βίντεο, οπότε πλέον έχει αφαιρεθεί αυτό το κουμπί γιατί αυτή η συσκευή ήδη έχει αξιολογήσει την επιχείρησή μας. Θα το δούμε όμως σε ένα παράδειγμα, ας κάνουμε μια προσομοίωση ότι ανοίγω μια άλλη συσκευή, από μια άλλη συσκευή και εδώ βλέπουμε το κουμπάκι αξιολόγησης. Ας κάνουμε αυτή τη φορά μια αρνητική κριτική. Και ας γράψουμε ένα σχόλιο πολύ κακό. Ωραία, έγραψα και το σχόλιο μου. Υπάρχει περίπτωση να χρειαστώ σαν πελάτης να πάρω και μία απάντηση. Όμως εγώ θέλω να λειτουργώ με υποκαθεστώς ανωνυμίας. Αν χρειάζομαι την ανωνυμία μου, μπορώ να βάλω εδώ το mail μου και ο πελάτης να απαντήσει και εμείς να λάβουμε το μήνυμα του πελάτη και να έχουμε και τον τρόπο μέσα από το Menify να το απαντήσουμε. Ας βάλουμε λοιπόν και το mail. Και ας κάνουμε αποστολή της κριτικής. Τώρα, πού μπορούμε να δούμε εμείς αυτή τη συγκεκριμένη αξιολόγηση?
Ας πάμε στα My Stores. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έχω 2 καταστήματα που διαχειρίζομαι, αλλά οι περισσότεροι θα έχετε μόνο ένα, οπότε θα μπείτε κατευθείαν σε αυτή τη σελίδα. Εδώ λοιπόν βλέπω το Customer Reviews, το οποίο ήδη έχει πάρει 7 reviews και είναι στο 3,86. Αν πατήσω πάνω εδώ, θα δω το τελευταίο review που έχει γίνει. Βλέπω τους άσους που έχουν μπει στην αξιολόγηση, η εξυπηρέτηση δεν ήταν καθόλου καλή και εμείς εδώ μπορούμε να δώσουμε μια απάντηση. Ας πούμε, επικοινωνήστε μαζί μας στο τάδε τηλέφωνο ή οτιδήποτε θέλουμε να το γράψουμε για να μπορέσουμε να σας βοηθήσουμε. Όταν θα στείλω αυτή την απάντηση, η απάντηση θα πάει κρυπτογραφημένη, δηλαδή δεν θα φανεί ο αποστολέας, σαν αποστολέας θα φαίνεται το menufy από το δικό μας server. Οπότε όλη αυτή η αλληλεπίδραση έγινε κρυπτογραφημένα, γιατί μπορεί ο πελάτης να θέλει να λειτουργήσει υπό καθεστώς ανωνυμίας. Παρ' όλα αυτά, εμείς έχουμε λάβει το αρνητικό μήνυμα, δεν πήγε στην Google και γνωρίζουμε ότι κάποιος πελάτης μας έχει πρόβλημα. Μας επιβεβαίωση, OK. Άρα, εγώ τώρα στο mail μου έχω λάβει ένα email το οποίο έχει έρθει από τη menufy και μου γράφει αυτό το πράγμα. Αυτό το μήνυμα που δώσαμε στον πελάτη. Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο λειτουργούν οι αξιολογήσεις στην εφαρμογή menufy. Παρ' όλα αυτά, για οποιοδήποτε απορίες έχετε, μπορείτε να μας καλέσετε ή να στείλετε μήνυμα στο info@menufy.gr. Ευχαριστώ πολύ.